Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Παναγιώτου, είμαι φοιτητής του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου Κύπρου και σήμερα σκέφτηκα να σας μιλήσω για ένα πολύ ιδιαίτερο θέμα, το πώς οι σκύλοι μπορεί να θεωρηθούν οι καλύτεροι ψυχολόγοι και το ότι πώς μπορούν να γιατρέψουν μια πονεμένη ψυχή οι σκύλοι, δίνοντας απλά την αγάπη τους χωρίς να περιμένουν τίποτα πίσω. Εγώ πάσχω από μια μυϊκή πάθηση, τη μυϊκή δυστροφία του ΣΕ, όπου λόγω έλλειψης μιας ουσίας μέσα στους μυς της δυστροφήνης, οι μυς μου σιγά σιγά καταστρέφονται, με αποτέλεσμα σήμερα να ζω τη ζωή μου πάνω σε έναν τροχοκάθισμα, που αυτόν έχει και τα καλά του, αλλά και τα κακά του μαζί. Ένας τρόπος εγώ που βρήκα που μου δίνει δύναμη να συνεχίζω παρακάτω και να είμαι χαρούμενος, είναι το ότι πριν λίγο καιρό αγοράσαμε ένα σκύλο, συγκεκριμένα έναν Golden Retriever, που είναι από τις ράτσες που είναι πιο φιλικές και κρατούν παραπάνω συντροφιά στους ανθρώπους, και αυτοί οι σκύλοι συνήθως χρησιμοποιούνται σε γεροκομεία, όπου κρατούν παρέα στους ενήλικους, ή και σε κάποια νοσοκομεία μπορεί να επισκεφτούνται παιδιά που περνούν καρκίνο για παράδειγμα και πάνε εκεί για να τους κρατήσουν παρέα. Έτσι και εγώ από τον καιρό που αγοράσαμε το σκύλο, η ζωή μου άλλαξε προς το καλύτερο. Να σας δώσω ένα παράδειγμα από το πώς το να έχει σκύλο σε βοηθά ψυχολογικά. Φανταστείτε ότι όταν κουραστώ την ημέρα που είμαι στο πανεπιστήμιο, όταν είμαι γεμάτος άγχος λόγω της δύσκολης ρουτίνας που ζω, έρχομαι σπίτι και με περιμένει ο σκύλος μου, είναι εκεί με αγκαλιές, με φιλιά, είναι ενθουσιασμένος να με δει. Οπότε τι άλλο να χρειάζεται ένας άνθρωπος? Ο σκύλος δεν θα σκεφτεί το δικό του συμφέρον, δεν είναι γεμάτος με κακία, εγωισμούς, περνάει καθημερινά μια πιο εύκολη ζωή, να το πούμε, και έτσι το μόνο που είναι σημαντικό γι' αυτό είναι να δώσει αγάπη σε αυτόν που τον έχει. Έναν άλλο πράγμα που καταφέρνουν οι σκύλοι να κάνουν στον άνθρωπο, που το βίωσα και εγώ στη ζωή μου, είναι ότι βγάζουν σου και προς τα έξω το συναίσθημα, κάτι που οι παραπάνω ξεχάσαμε σήμερα. Ας πούμε, επειδή δένεσαι μαζί του, όταν συμβεί κάτι στο σκύλο μπορεί να αγχωθείς, να βγει αγάπη μέσα σου, ενώ απέναντι σε ανθρώπους μπορεί να μην γίνεται αυτό. Ο σκύλος, επειδή εσύ το φροντίζεις, εσύ το μεγαλώνεις, είναι συνέχεια μαζί σου και δεν πρόκειται να σε εγκαταλείψει ποτέ. Δένεσαι και έτσι βγαίνει το συναίσθημα προς τα έξω, περιμένεις να έρθει σπίτι να τον ξαναδείς, να γεμίσει η καρδιά σου με χαρά. Επίσης, όταν μπορεί να τον πάρεις και βόλτα, και αυτό βοηθάσει το μυαλό σου να ξεχάσει τις δυσκολίες που μπορεί να περνάς. Αλλά ο μικρός σου τριχωτός φίλος είναι εκεί για να σε βγάλει από τα δεσμά της ρουτίνας και της καθημερινότητας και να σε κάνει να αλλάξει. Κλείνοντας, μια συμβουλή που θα ήθελα να δώσω σε πολλούς ανθρώπους σήμερα είναι το ότι ίσως πρέπει να σκεφτούν το ενδεχόμενο να αποκτήσουν και αυτοί ένα σκύλο, γιατί είμαι σίγουρος πως θα τους αλλάξει προς το καλύτερο τη ζωή τους. Θα μάθουν και αυτοί πως να φροντίζουν κάποιο ζώο, ας πούμε, και έτσι να καταλάβουν και αυτοί ότι τα παραπάνω πράγματα που ζούμε σήμερα δεν έχουν μεγάλο νόημα και το μόνο που χρειάζεται στη ζωή είναι να μάθουμε να δίνουμε αγάπη και μόνο αγάπη.